Λοιπόν, να πούμε και εμείς την καλημέρα μας. Καλημέρα Hunters, καλημέρα σε όλους τους φίλους του χόμπι μας. Γιώργος εδώ από τους Treasure Hunters μέσα στα μάξι. Έχουμε ετοιμαστεί με τα παιδιά και πάμε να κάνουμε μια ανίχνευση μετάλλων, μια έρευνα. Έχουμε καιρό να βγούμε. Κλασικά όλοι είχαμε τις δουλειές μας, υποχρεώσεις, εγώ μετακόμισα και τρέξει. Πάρτε με και λίγο να με δείτε. Εδώ οδηγάω. Πολύ πρέπει να τραβάω βίντεο και να οδηγάω. Τέλος πάντων, αυτό. Και πάμε τώρα να κάνουμε μια έρευνα σε παραλία. Να χαλαρώσουμε λίγο τα κορμιά μας. Να τα πούμε και λίγο σαν φίλοι, να πιούμε ένα καφέ. Οπ. Κάποιος με έπιασε. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνω, Ναι. Λοιπόν, για αρχή να πούμε καλημέρα στον κόσμο. Και για δεύτερον, να πούμε ότι ήρθαμε για έρευνα σε παραλία. Ο άλλος έχει βάλει φωτιά το Manticore, κλασικά. Εκεί πέρα. Βγάλαμε κάνα 30 ευρώ μέσα σε ένα λεπτό που ψάχνεις. Όχι, λέει. Και να σας πω ότι έχω παραλάβει ό,τι καλύτερο υπάρχει στον πλανήτη Γη για το Excalibur. Ευχαριστώ τον φίλο μου τον Γιάννη και όλη την ομάδα εκεί πέρα, τα παιδιά μου τα όμορφα, για το hip mount του Excalibur, το οποίο θα σώσει το χεράκι μου από το βάρος. Και έρχομαι εδώ πέρα να το συρναμολογήσω μπροστά σας. Το ανοίγω. Και unboxing. Και unboxing, ναι. Ό,τι καλύτερο υπάρχει. Το βλέπετε ότι είναι μια σταλιά. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ περίμενα πιο μεγάλο, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Υποτίθεται για να γλιτώσει το βάρος είναι. Και αυτό μπαίνει εδώ πέρα όλος ο υπολογιστής του Excalibur και η μπαταρία. Και το φοράς εδώ. Εδώ, χιαστή. Και έχεις μόνο το κοντάρι. Πολύ δυνατό. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Εντάξει ρε φίλε, μάιλα. Νομίζω δεν χρειάζεται να πεις κάτι άλλο. Τι να λες τώρα. Ό,τι προϊόν βγάλει είναι ποιότητα. Εννοείται αυτό. Πώς θα το κάνουμε? Εννοείται αυτό. Τι έχεις να μας πεις, Νίκο? Τίποτα, μου είχε λείψει Ποιος? ο Manticore λέω, ο Excalibur. Ναι. Είχα καιρό να τον δω, η αλήθεια είναι, και πάντα τα χρώματά του με εντυπωσιάζουν. Αυτός ο ανιχνευτής ξέρεις ότι είναι φτιαγμένος για μένα, έτσι. Εγώ απορώ πως δεν λέει το όνομά σου. Ειλικρινά είναι για σένα. Αυτός ο ανιχνευτής, φίλε, πριν ξεκινήσω το χόμπι, τον έβλεπα σε έναν γνωστό YouTuber, Treasure Hunter, και με είχαν εντυπωσιάσει τα χρώματά του. Με είχε εντυπωσιάσει. Ήταν όνειρο ρε παιδί μου. Με είχε εντυπωσιάσει το μυστήριο του νερού και όλα αυτά. Και ήταν. Δεν είχε AI και τέτοια τότε, όπως είπα, για να το βγάλω φωτογραφία και να το. Ξέρεις, που πατάει αναζήτηση για να βρεις. Και ο τύπος είχε βγάλει τα γράμματα από πάνω τα αυτοκόλλητα. Τα Excalibur και αυτά. Επειδή είχε 11 εκατομμύρια subscribers, ας πούμε, και έπρεπε να μην διαφημίζει. Δεν είχε κάνει deal με τη MindLab, ας πούμε. Απλά του άρεσε, για πάρτι τον είχε πάρει. Ναι. Και έγραφα υποβρύχιος ανιχνευτής, έγραφα πράσινο, μπλε, ηλεκτρικ, φωσφοριζέ και αυτά. Και μια δόση μου έπεσε τελικά το jackpot. Και από εκείνη τη μέρα, εγώ που βλέπετε μπροστά στα μάτια σας, έχω ανιχνευτεί τον ίδιο και έχω και πτυχίο Dive Master. Αυτό. Είναι να μην σε κάνει το κλικ. Νομίζω δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Άμα είσαι και είσαι λίγο. Και άνθρωπος που το τερματίζει. Δηλαδή, όταν ξεκινάς κάτι τέτοιο, το τελειώνεις μέχρι τέλους. Ναι, αλλιώς δεν γίνεται. Ναι. Δεν γίνεται. Λοιπόν, αυτό. Πρέπει να το στήσω τώρα και να το δείτε σε λίγο. Λοιπόν, έχω μείνει έκπληκτος. Τι είναι αυτό, ρε? Δες εδώ. Τέλειο. Φίλε,
Τούμπανο, Είναι λες και τίποτα ρε. Πούπουλο, Ναι. το Excalibur, ναι, καμία σχέση, καμία σχέση. Σωτήριο, πολύ πρακτικό. Μπορεί να το βάλεις και στην πλάτη. Το βάζεις όπου γουστάρεις, το βάζεις εδώ χεστή σαν τσαντάκι, σαν Και είναι πολύ όμορφο γενικά που κάνετε έτσι. Τέλειο. Ναι. Πάμε να σαρώσουμε την παραλία τώρα. Ξαναλέω ευχαριστώ πάρα πολύ το κατάστημα Κάπα Βαρδάκα και το φίλο μου τον Γιάννη και όλο το team εκεί πέρα για αυτό το υπέροχο αριστούργημα, μπορώ να πω ρε φίλε. Ένα μέταλλο με 2 γατζάκια και μια ανημάντα, δες τι κάνεις. Αυτό. Και πάμε να ψάξουμε τώρα. Τον είδες τι κάνει. Μαντικοράκιας. Τι θες ρε. Να ψάξω, δεν με αφήνει. Ναι. Πού είμαστε? Λοιπόν, έχουμε έρθει, είναι καθημερινή. Έχουμε έρθει στην παραλία να ψάξουμε. Μπιτσόμπαρα που κλείσαν κλασικά. Να δούμε τι θα βρούμε, να δούμε τι έβγαλε ο Νοτιάς κτλ. Ήρθαμε να χαλαρώσουμε λίγο, να περάσουμε καλά. Η Αγία Τριάδα εδώ πέρα, το Treasure Hunters. Τα παιδιά μας τα όμορφα, τα άλλα λείπουν, είναι Κίνα, κοντεύουν το δεύτερο μήνα. Ο Νίκος σήμερα κάνει τον κάμεραμαν. Ο Νίκος κάνει τον κάμεραμαν και έχει κινητάρα, μπορώ να πω, δεν θα πω τη μάρκα. Δεν μπορώ να το δω. Είναι άρρωστο το κινητό που έχει, δηλαδή δεν υπάρχει πιο τερματισμένο. Με μικροφωνάκι DJI έσκασε μούρι εδώ που φοράω. Αυτό, να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστούμε για τη στήριξη στο φίλο μας τον Γιάννη, τον Καραθανάση και Κάπα Βαρδάκα team εκεί πέρα όλοι μαζί. Που μας, πώς το λένε, κάνουν υπομονή, που δεν ψάχνουμε, δεν κάνουμε βίντεο, δεν μας βλέπουν. Τι να κάνουμε ρε φίλε, Ναι, μετακόμισε, έφτιαξε το σπίτι του. Μετακόμισα, έπαθα, εντάξει, η μετακόμιση είναι κατάρα να ξέρετε. Πάλι καλά το αγόρασα και είναι τελευταία. Τι εργαλεία κρατάτε και Καλά τώρα ερώτηση είναι αυτή ρε φίλε, τι εργαλεία κρατάμε, δεν πλάκι μας και. όπως εσύ κρατάς το καλύτερο και εμείς κρατάμε τα καλύτερα. Είμαι παραλία, άρα κρατάω Excalibur. Και μάντικο. Ναι. Τους δύο top, Τον ανιχνευτή που φτιάχτηκε για μένα, αυτό. για Δεν θα αρχή. λες Excalibur, θα λες Δαρμής. Δαρμάλιμπερ. Αυτό. Αυτό. Περίμενε. Κάνε λίγο ένα κοντινό, έρχομαι λίγο στο κοντά. Και όχι μόνο στη χώρα, τι έχουμε, τι. Εδώ. Τελευταίο να κάνει follow. Ναι. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Τι έδειξε πάλι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για έρευνα. Είμαστε έτοιμοι, ναι, δεν τελείωσε ακόμα. Τα χαιρετίσματά μας στην ομαδάρα Saving Greek History και να πούμε και μια καλή αρχή στο φίλο μας τον Γιάννη τον Καδρή που άνοιξε το κατάστημα της Mind Lab στις Σέρρες. Καλές δουλειές. Που πήγα, παραβρέθηκα εκεί πέρα για support. Εσείς είχατε δουλειές, δεν πειράζει την άλλη φορά. Τώρα η σειρά μας. Αυτό, οπότε go. Έχω να πω ότι ο Νίκος την επόμενη εβδομάδα είχε πάει Σέρρες Ναι. και μου στείλε φωτογραφία το αμάξι του Γιάννη από πίσω που έγραφε, τι έγραφε? Metal Hunt. Metal Hunt. Hunt. Metal Hunt είναι το μαγαζί, παιδιά. Εκεί ήμουν. Δυστυχώς δεν πρόλαβα να πάω. Πού να πας, αφού για δουλειά πήγες. Ναι. Καλή αρχή τους ευχόμαστε, τα παιδιά μας τα όμορφα. Και τα λέμε στην έρευνα. Άντε πάμε, ναι, έχουμε λαγκάρει εδώ από τη ζωή μας. Απίστευτο. Αλουμίνιο ρε φίλε, αλλά το χτύπησε πολύ βαθιά μέσα σε αλμυρό νερό και μικρό. Βλέπεις. Το βαρούσε καλά. Δεν χαρίζει όπως πάλι. Ναι, δεν είναι ευρηματάρα, αλλά εντάξει, όταν βλέπεις τις δυνατότητες μέσα σε βρεγμένη πέτρα, ας πούμε, με αλμύρα, εντάξει, λες εντάξει. Το εργαλείο κάνει δουλειά.
Όμως. Γερμά. 5 λεπτά. Ωραίος. Είδες. Τίποτα ρε φίλε. Σου λέει ότι είναι καλό, αλλά και δεν είναι. Θα σου πω κάτι. Έχεις κουριάσει γι' αυτό μάλλον. Λέει ότι είναι Excalibur. Τελείωσε. Σου Ό,τι λέει, έχει θα στο δείξει. σου λέει είναι εδώ κάτω και είναι 5 λεπτό. Θες να Ναι. σκύψεις, άμα δεν θες, Προχώρα. φύγε. Ναι, άμα θες είναι 5 λεπτό, να ξέρεις. Αυτό. Ειδικά άμα τον μάθεις και απ' έξω τον Excalibur, που δεν έχει οθόνη, όπως είπες πριν, off camera ή on camera, όχι θυμάμαι. Νομίζω όχι, ήταν, αλλά Ναι. Φίλε, εντάξει, η μηχανή μας παίρνει ρε. Τι να την κάνεις την οθόνη, και ήθελα να έχει οθόνη. είναι αυτό που μου έδειξες πριν, που 0 παράσιτα και μόλις βρει στόχο, είναι δηλαδή full καθαρός ο ήχος. Ναι. Ρε, εσύ είναι από το 2008 στην κορυφή των υποβρύχιων ανιχνευτών μετάλλων. Δεν το έχει ξεπεράσει κανένα. Ναι. Υποβρύχιων, εντάξει. Αλλά Θυμήσέ μου πόσα μέτρα. Beach Master, να το πούμε καλύτερα. Γιατί μέτρα? είναι μέσα έξω. Είναι 66 μέτρα βάθος. Εντάξει, δεν πάω εγώ 66 μέτρα στην κατάδυση. 66 μέτρα θα έχει σκοτάδι. Κοίτα, για να καταλάβεις τώρα ότι για να ευχαριστηθείς κατάδυση, καταρχήν θα πας σε βάθος normal. Εκεί που κλείνουν τα μπιτσόμπαρα, εκεί που κολυμπάει κόσμος και αυτά, που να είναι 3 μέτρα, 2 μέτρα το πολύ. Και για να έχεις και τον χρόνο 0 που λέμε να μην γεμίσει το αίμα σου άζωτο και τέτοια μετά τα 10 μέτρα. Ναι. Και θες μετά από συμπιέσεις και τέτοια. Έτσι για να το ευχαριστηθείς. Τώρα τα 66 μέτρα σαφώς είναι για επαγγελματίες οι οποίοι βουτάνε σε ναυάγια, προφανώς. Εντάξει, και το θεωρώ υπερβολή τα 66 μέτρα. Είναι. Είναι πολλά. Στο λέω εγώ. 30 πήγα και ήταν πολλά. Ναι. Για το πτυχίο. Αλλά σου λέει το έχω βγάλει και για επαγγελματίες ρε φίλε. Θες να κάνεις ανίχνευση σε καράβι, πειρατικό, στα 66 μέτρα, πάρ' το ρε, Excalibur, Mindlab μόνο ρε τις πάλες, Mindlab. Τώρα ας πούμε το λίγο πώς τον άκουσα. Έλα να πάρεις αυτό το ευχάριστο συναίσθημα όταν αχνοφαίνεται ρε. Τον ήχο τον άκουσα τούμπανο, 3D. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται στην κάμερα. Κάτσε να κάνω Φαίνεται, λίγο ναι. άκρη το Φαίνεται, χώμα, φαίνεται. το ψηλό. Ναι. Αυτό όταν φαίνεται αυτό, Ναι. νιώθεις μια ικανοποίηση ρε παιδί μου και κάνει παπ, Οπ, βγήκε ο καφές. 2 καφέδες. Μου έδωσε και πριν έναν. Διευράκια αλήθειας. Ναι. Ναι, φίλε, πάρε και αυτό. Επειδή είσαι καλό παιδί. Να είσαι καλά, φίλε. Επειδή εκτελείς καθήκοντα cameraman, να πούμε ότι είσαι στην κινητάρα σου σήμερα, γιατί ο Λεωνίδας 2 μήνες πήγε Κίνα Λοιπόν, με την Εύα. θα το τιμήσω. Φρέντο εσπρέσο σκέτο και καθίστε στην Κίνα εκεί. Μας φώναξε ο Τζόρτζ εδώ, κάτι για διαμάντια και κάτι είπε τέτοιο, πάμε να δούμε τι. Πίνια, όπως λέει και ο Σμαράγδια και ρουμπίνια θα σου φέρω. Και ναι, ρε, από την Βουλγαρία. πανηγυρίζει. Σμαράγδια και ρουμπίνια θα σου φέρω. Τα πέταξε όλα, άλλο. Πανηγυρίζει ο Γιώργος. Κάτι λέει και καλό. Τι έπαιξες ρε φίλε, Λος Φερνάρντος και Λούφα τον Ωρε. Δεν σφάτσα. Λέγε. Να πούμε ότι γι' αυτό υπάρχει Mindlab. Γι' αυτό υπάρχει μάλλον. Για δείξε. Γι' αυτό. Λοιπόν, Ωχ, τι είναι αυτό ρε. περίμενε. Κάτσε να κλείσω το δικό μου γιατί ακούγεται. Να έρθω κοντά σου. Με μικρόφωνο. Έλα, μίλα. Κάτσε, δεν βλέπω από το φως. Τι λες ρε φίλε. Να δω αν είναι στοιχειμένο από μέσα. Δεν μπορείς να το καταλάβεις. Πέρα. Ναι, αλλά είναι πάρα πολύ παλιά. Έχει από πάνω ένα διαμαντάκι. Εδώ. Α, ναι, έχει. Τι είναι. Λοιπόν, είναι χτυπημένη από μέσα, δεν φαίνεται τίποτα. Θα την καθαρίσουμε και θα την ανεβάσουμε να τη δείτε. Έχει sunrise. Έλα πώς να λέει, δεις, έλα να δεις. Έχει διαμάντι. Φαίνεται. Ναι. Και από μέσα είναι χτυπημένη, αλλά δεν φαίνεται. Χτυπημένη όταν λένε γράμματα, έτσι. Γράμματα, ναι, κάτι είναι. Ασήμι, χρυσό δεν παίζει να είναι. Μικρό δάχτυλο, γυναικείο λογικά. Ναι. Φαντάζομαι δεν μπαίνει στο μικρό δαχτυλάκι του Βασιλείου. Τι Φάση. λες ρε φίλε. Ναι, και θα το καθαρίσουμε φίλοι και φίλες και θα το ανεβάσουμε στην ομάδα σαν έρευνα με τα ευρήματα. Ερώτηση, Αυτό. το έβγαζε σαν καλό στόχο. Εκείνο είναι δικό του φτιαράκι που το πέταξε εκεί. Τι φάση. Τα πετάω όλα. Ένα αίσθημα.
Μπράβο, ωραίο. Ναι, ρε. Ο Τέλειο. Γιώργος έχει βρει κάτι κέρματα μέχρι στιγμής. Εγώ το έχω παίξει Los Kermatos και Λούφα των Ώρες. Ο Βασιλείου. Ο Βασιλείου όταν βγάζει κάτι τέτοιο, μετά έτσι ρε. Λοιπόν, Έτσι θα βγάζει την άμμο. να πω στο βίντεο ότι έχει κανονίσει κιόλας να πάει για φαγητό, αλλά δεν το κόβω να πηγαίνει για φαγητό. Δεν το κόβω. Ναι ρε. Έχει ακόμα απορία, δείτε εδώ παραλία. Αφού εδώ πέρα θα βγάλουμε σε λίγο διβλώνει ρε. Να πούμε ότι σε αυτή την παραλία έχουμε βγάλει. Τέλειο. Μου δείξει Unleash the Beast. Έχουμε βγάλει και ισπανικά κέρματα εδώ και έχουμε βγάλει και ένα σταυροφορία σε γαλλικό Templars έγραφε όταν το ψάξαμε τέλος πάντων. Αυτή η παραλία κάτι γινόταν εδώ, κάτι απικίες, ισπανικές, γαλλικές. Ξέρετε ότι αυτές οι απικίες ήταν παγκόσμιες, έτσι. Οπότε δεν ξέρεις. Αυτή την παραλία το είχα στείλει και στο Βασιλείου. Πιο πέρα βέβαια. Ναι. Είχα βρει εκείνη τη σφαίρα. Που σου είχα πει. Ναι. Ένα τεράστιο. Ναι. Ναι, το θυμάμαι κι εγώ. Μεγάλο, αρκετά μεγάλο. Άντε, φύγαμε, πάμε να συνεχίσουμε και. Πάμε. Μέχρι εδώ ακούγεται. Το έχω δυνατά, ρε. Διευράκι αλήθειας. Όντως. Ναι, αλλά είναι διεύρο από τον Ίνκας. Παίζει να είναι και Αζτέκον. Ούτε φαίνεται, ναι, επειδή είναι ουσιδωμένο. Όπα. Εδώ τι λέει, Δαρμή? Τι ήχος είναι αυτό, ρε φίλε, τέλειος. Τι λέει εδώ, ο Excalibur? Τα ακούτε έτσι στο μικρόφωνο, τίποτα ρε, τίποτα. Δεν βαράει τίποτα. Τίποτα. Μόλις δείξει στόχο, παπ. Αυτό ήταν. Κάλεμε. Παπ. Έλα, Λυρά. έλα. Να κεράσει όλη την παρέα σήμερα. Ωραία. Σήμερα το Δαρμάλιμπερ ξεσκίζει. Τα σκουπίδια, πού Νίκο? Στα σκουπίδια. Έτσι, μετά από τόσα χρόνια το έμαθες. Ναι, έπρεπε. Έκανα πολύ εξάσκηση. Έλα λίγο να σου δείξω κάτι. Για τους φαν του Excalibur. Παράδειγμα. Βλέπεις αυτό το αλουμινιάκι. Αυτό εδώ είναι τώρα... Ξέρω εγώ, πατατάκια είναι. Αλουμίνι τέλος πάντων. Και έχουμε εδώ και ένα δίευρο. Άκου ήχο. Τα ακούνε στο μικρόφωνο. Και εγώ τα ακούω. Ναι, και σου λέει ότι ρε παιδί μου είναι το πιο τούμπανο που μπορείς να βρεις, πώς να το πω πιο ελληνικά. Αλλά όταν σου βγάζει αλουμίνιο που είναι πάλι ευγενές μέταλλο, για να μην κάνεις τον κόπο άμα δεν θες να σκάψεις, ανάλογα τι περίσταση είσαι, σου το βγάζει χοντρό. Ναι, πιο παγί ήχο. Βαριέμαι. Μη σκάβεις τώρα, τζάμπα θα σκύψεις. Όπα! Σκύψε! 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 Αξίζει ο κόπος. Μη σκύβεις. Μην κάνεις τον κόπο. Θυμάσαι που είχαμε κάνει βιντεάκι στο στούντιο με τον Excalibur, το πρώτο βίντεο στο στούντιο που είχα παρουσιάσει. Αυτό εννοούσα. Ότι διαχωρίζει και αυτά τα μέταλλα. Κατάλαβες τι είναι αυτό? Είναι ρε φίλε, φαινόταν από την αρχή. Κατάλαβες γιατί τα αγαπάω? Γι' αυτό που είναι ρε φίλε. Το Δαρμάλιμπερ. Δαρμάλιμπερ. Έτσι. Τι έχουμε? Ό,τι και να έχουμε, αυτό που ακούτε, αν ακούγεται καλά, είναι ο τερματισμένος ήχος του Excalibur όταν βρέσει και κάτι ευγενές, ας πούμε, μέταλλο. Ακούγεται τρισδιάστατα. Εντάξει, μπορεί να είναι και κουτάκι. Αλλά αυτό λατρεύω ρε φίλε στον Excalibur. Ότι ρε φίλε είναι ήσυχος ρε, δεν ακούγεται τίποτα παραμολή. Και όταν βρει στόχο, κοπανάει. Και δεν έχει ψεύτικα σήματα και... Το ακούσατε πως ακούγονταν. Πολύ δυνατά. Δες. Οπα. Δεκάλεπτο. Ναι, αλλά είδατε
μπορέσατε να καταλάβετε, πιστεύω, από το μικροφωνάκι το DJI, με ακούγεται καλά, τον ήχο, την διαφορά ήχου. Δηλαδή ήταν πιο έντονος, ήταν 3D ακουγότανε. Πώς να το εξηγήσω, άμα δεν το δουλέψεις, ναι. Είδες και χτύπησε κέρμα. Ειδικά μέσα στην κατάδυση, φίλε, το μηχάνημα είναι κράσικο. Όταν πηγαίνω στο εξωτερικό και βουτάω, το λατρεύω. Εντάξει, όχι κατάλαβα, Όπα. Όπα. Το βρήκαμε. Το πέτυχε. Τι λες να είναι? Εγώ λέω είναι κέρμα. Τόσο βαθιά? Ναι. Καθαρισμός παραλίας, φίλε, οικολογική treasure hunters σήμερα. Αλουμινάκια, σκουπιδάκια. Και ο Γιώργος πριν βαθιά το βρήκε. Ναι. Ναι. Έτσι το κάνω, να έχει suspense. Έλα, τράβα. Το βλέπεις? Μολύβι είναι. Ναι, το βλέπεις? Βαρύδι. Βγάζω. Ναι. Τι να πούμε. Τέλειο. Οκ, ναι. Ωραίο, Ναι. Ορίστε. Μια χαρά. Ορίστε. Μπράβο. Για να μην χάνεις τα κλειδιά. Μπρελόκ. Κρεμάς, έχει και πάνω κρεμάστρα. Έχει φαντασία πάντως. Και ναι, μα τι. Μα το χόμπι είναι καταρχήν και για να χαλαρώνεις και για να ενώνει όλο τον κόσμο, εννοείται. Αλλά και για να. Αυτό είναι. Το βγάζω κάτι, ρε φίλε. Και σκουπίδι να είναι. Κάνεις κάτι χρήσιμο, το πετάς. Ένα είναι το έβριμα που έχει βγάλει. Ποιο? Αυτό που έχει κάνει και κρεμαστό. Α, φιλαράκι μου, το. Εντάξει. Λε Σπανιόλο, λαγράδια και ρούχα των ωραία. Αυτό. Ναι, ρε. Αυτό, φίλε, μαζί μου θα είναι. Μέχρι το τέλος της ζωής μου. Δείτε εδώ. Μέχρι το τέλος της ζωής μου πάνω μου θα είναι. Είναι απίστευτο, ρε φίλε. Ήταν κατάμαυρο και έφαγε καθάρισμα. Εγώ ήθελα να το καθαρίσω, το ξέρω ότι θα με βρίσετε κάποιοι για να γυαλίσει, επειδή είναι ασημένιο. Πήγα και το έκανα κρεμαστό. Και από τότε το είναι πάνω σου. Ναι, ρε, ναι. Δεν βγαίνει, να ξέρεις. Και Μπορεί να το δώσει στην κόρη μου όταν παντρευτεί, ας πούμε, το κρεμάσου και κάποιο. Και ο σωστός treasure hunter κλείνει και τις τρύπες του. Αυτό είδες, χωρίς να μιλήσουμε, αυτόματα πάει. Αυτό. Όταν είσαι από τους καλούς, αυτόματα πάει. Εσύ. Αυτά. Ωραία, συνεχίζουμε. Ναι, φίλε. Δύο ντελαδράχμε. Όντως. Λοσδράχμος και λούφα. Και δραχμές. Ναι, φίλε. Τα πάντα όλα, Τώρα τι να, για το Λεβιάθαν της παραλίας και της θάλασσας, είναι λάθος. Σας παρακαλώ. Να σκάλα παλιγάρι μου. Έχουνε, πώς το λένε, φόβο να έχουν τα μέταλλα. Λοιπόν, σας αφήνουμε. Ναι. Θέλουμε να συνεχίσουμε την έρευνά μας. Ξέρεις, να τραβάς βίντεο είναι λίγο δύσκολο. Και έχουμε. Η ζωή μας έχει. Δεν έχει λόγια για αυτό το συναίσθημα που υπάρχει εδώ. Error βαράω στην παραλία. Έχουμε να πούμε και πολύ καιρό. Εντάξει, βρηματάκια, δίευρα. Είχαμε μονόευρα, δραχμές, δαχτυλίδα από εδώ. Αυτός ο άνθρωπος μάγει κοκαλάκι της νυχτερίδας, δεν ξέρω τι φάση. Λοιπόν, Κάτι θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Κάτι γίνεται με αυτόν. Τι ερώτηση θα μας κάνεις? Έχουμε στείλει κάποιες άδειες για μια συγκεκριμένη τοποθεσία για βουνό. Ναι. Ναι, Εκτός νομού. εκτός νόμου. Ναι. Επιτέλου. Που πιστεύω θα είναι πολύ δυνατή. Το ξεπαρθένισμα των Hunters. Αυτό. Ναι. Και έρχεται. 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 Προειδοποιώ τον κόσμο να ξέρει τι γίνεται. Χωριό εγκαταλειμμένο παλιό, το οποίο αντιστάθηκε στους Οθωμανούς και δεν μουσουλμανοποιήθηκε, παρέμειναν χριστιανοί, σφαγιάχτηκαν, έγινε σφαγή σε κάποιους κατοίκους, έχει εγκατελειφθεί και φαίνονται μόνο χαλάσματα. Έχουν πάει πολλοί, αλλά οι treasure hunters δεν έχουν πάει ακόμα. Οπότε αναμένεται. Έχει ιστορία δηλαδή. Έχει πολλή ιστορία. Για να το λες εσύ. Οπότε όπως καταλάβατε μάλλον επιστρέφουμε ξανά. Ναι, γιατί είμαστε περιπτωσάρες. Εντάξει, σας έχουμε πει ότι Δεν θα ξαναχαθούμε. ναι, το κανάλι το έχουμε κάνει για όταν έχουμε χρόνο κτλ. Πρώτα οικογένεια, υποχρεώσεις. Ευχαριστούμε να πούμε για τη στήριξη όμως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη και εμείς σαφώς στηρίζουμε όταν έχουμε τη δυνατότητα. Να πούμε χαιρετίσματα στα παιδιά μας, το Λεωνίδα και την Εύα που είναι στην Κίνα
Και πάλι καλά εδώ ο Νικολάκης έσκασε φράγκα και πήρε DJI και μην πω το κινητό. Γιατί θα τον λέτε ότι έχει λεφτά. Αυτό. Και να κλείσουμε ευχαριστώντας το χορηγό μας Κάπα Βαρδάκα, το φίλο μας το Γιάννη, το John My Lab. Και τα παιδιά μας χαιρετίσματα σε όλους Serving Geek History και όλους τους φαν του χόμπι. Και να πούμε ότι το χόμπι ενώνει και στο Βαγγέλη, τον Νιφαντή, τον Detexpert της Ελλάδας. Το περιμένουμε να έρθει. Περιμένουμε να έρθει Βαγγέλη. Θα έρθεις. Θα σου πω σε ποιο λεπτό να δεις το βίντεο στο τέλος για να δεις το κράξιμο, εντάξει. Ακόμα σε περιμένουν τα παιδιά σου. Αυτό, σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ και για τη στήριξη και για την αγάπη που μας δείχνετε και από κοντά που δέχτηκα εγώ κάποια συναισθήματα που βγάλατε, εκδηλώσατε καθώς μας παρακολουθείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαιρετίσματα και στην Κύπρο. Χαιρετίσματα στη Σάιπρος εδώ ο φίλος μας. Που μας βλέπουν. Μας βλέπουν. Μας βλέπουν, ναι. Και ένα μεγάλο μπράβο στον Νικολάκη εδώ πέρα που εκτελεί καθήκοντα κάμεραμαν σήμερα. Εντάξει, δεν θα δείτε αυτά τα επαγγελματικά που βλέπετε συνήθως. Και ασπάστηκε το χόμπι, βγάζει βίντεο αντί να ψάχνει. Ναι, γι' αυτό θέλουμε να κλείσουμε για να ψάξει και ο Νίκος. Όχι, ασπάστηκε. Οπότε όλοι μαζί 1, 2, 3 να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά.